Σε συνέντευξη που μεταδόθηκε σήμερα από τον αμερικανικό τηλεοπτικό σταθμό NBC και που θα συζητηθεί πολύ, ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, Άντονι Μπλίνκεν, προειδοποίησε τη Ρωσία ότι σε περίπτωση που επιτεθεί στην Ουκρανία θα υπάρξουν συνέπειες, επαναλαμβάνοντας έτσι και τα λόγια του Αμερικανού Προέδρου Τζο Μπάιντεν, που είχε πει πως αν η Ρωσία ενεργήσει με απερίσκεπτο ή επιθετικό τρόπο θα υπάρξουν κόστη, συνέπειες. Συνεχίζοντας, ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών εξέφρασε την ανησυχία των ΗΠΑ για τη μεγάλη συγκέντρωση ρωσικών στρατευμάτων στα σύνορα με την Ουκρανία, λέγοντας ότι υπάρχουν περισσότερα ρωσικά στρατεύματα στα σύνορα από οποιαδήποτε άλλη στιγμή από το 2014 κατά την πρώτη ρωσική εισβολή. Τέλος, ανέφερε ότι επικοινώνησε τηλεφωνικά και συνομίλησε με τους ομολόγους του της Γαλλίας και της Γερμανίας και πως και οι Ευρωπαίοι σύμμαχοί τους μοιράζονται την ίδια ανησυχία. Και όλα αυτά ενώ στις προηγούμενες ημέρες, σύμφωνα με πληροφορίες που διέρευσαν από Τούρκους αξιωματούχους, οι ΗΠΑ ενημέρωσαν ότι δύο πολεμικά τους πλοία θα περάσουν τα στενά του Βοσπόρου και θα εισέλθουν στη Μαύρη Θάλασσα. Όπως αναφέρει το ρωσικό πρακτορείο ειδήσεων TASS, την πληροφορία μετέδωσε το τουρκικό τηλεοπτικό κανάλι NTV προχθές Παρασκευή και αφορά τα πλοία USS Roosevelt και USS Donald Cook. Σύμφωνα τώρα με πηγή του TASS από το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών, τα δύο αυτά πλοία θα εισέλθουν στη Μαύρη Θάλασσα στις 14 και 15 Απριλίου και θα παραμείνουν έως τις 4 και 5 Μαΐου. Ενώ όσον αφορά το λόγο για τον οποίο θα βρεθούν στην περιοχή, Αμερικανός αξιωματούχος είπε στο CNN ότι αυτή η απόφαση ελήφθη για να δείξουν οι ΗΠΑ την υποστήριξή τους στην Ουκρανία και να στείλουν ένα μήνυμα στη Ρωσία. Όμως, όταν το δημοσιογραφικό πρακτορείο TASS ζήτησε επιβεβαίωση για τα λεγόμενα του Αμερικανού αξιωματούχου από το Αμερικανικό Υπουργείο Άμυνας, αυτό δεν την έδωσε. Πάντως, το αμερικανικό πλοίο USS Donald Cook είναι γνωστό από αρκετά περιστατικά που είχαν συμβεί τα προηγούμενα χρόνια με ρωσικές δυνάμεις και μάλιστα αυτή τη στιγμή βλέπουμε κάποια από αυτά, που είναι από το 2016, όταν στη Βαλτική θάλασσα ρωσικά μαχητικά αεροσκάφη Sukhoi 24 πέταξαν σε πολύ χαμηλό ύψος, πολύ κοντά από το πλοίο. Ας τα δούμε και ας αφήσουμε και τον ήχο να ακουστεί, ώστε να αντιληφθούμε και την αναστάτωση που είχε προκληθεί στο πλήρωμα του πλοίου. Over the bow, right turn, over the bow. All right, look at the guy to port. Look at the left one. He is on the deck. On the deck, below the bridge wing. Looks like you may come across the flight deck, coming in low, bridge wing level. Bridge wing level. Below the bridge wing. Below the bridge wing. Τέτοιες παρόμοιες εικόνες είναι πολύ πιθανό να δούμε και την εβδομάδα που έρχεται στην περιοχή της Μαύρης Θάλασσας. Πάντως η ένταση στην Ανατολική Ουκρανία δεν λέει να κοπάσει. Τα επιθετικά δημοσιεύματα, ειδικά από τον Ουκρανικό τύπο εναντίον της Ρωσίας, είναι καθημερινά. Ενώ από την πλευρά της η ρωσική πλευρά κατηγορεί την Ουκρανία ότι προκαλεί, με σκοπό να επιδεινώσει την κατάσταση στο μέτωπο. Και ταυτόχρονα όμως διαμηνύει πως δεν θα επιτεθεί στην Ουκρανία, αλλά δεν θα μείνει και αδιάφορη για την τύχη των Ρωσόφων που ζουν στην Ανατολική Ουκρανία. Αυτό το τελευταίο, όπως γράφει στο σελίδα πρώτο θέμα, το δήλωσε ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόβ σε συνέντευξη που θα μεταδοθεί απόψε από το ρωσικό τηλεοπτικό σταθμό Russia 1. Παρ' όλα αυτά, οι ρωσικές ενόπλες δυνάμεις συνεχίζουν να πραγματοποιούν εντυπωσιακές στρατιωτικές ασκήσεις ακόμα και στα περίπτωτα της Μόσχας, με τεθωρακισμένα, καθώς όπως είχε ανακοινώσει ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας, έχει ξεκινήσει ένας έλεγχος όλων των έμψυχων μονάδων και του υλικού. Αυτό πάντως που είναι σίγουρο είναι πως μπαίνουμε πλέον σαν χαρτογράφητα και φυσικά σε επικίνδυνα νερά.